Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Από ό,τι βλέπετε παίζω στο αγκάριο ένα καινούριο mode. Ναι. Που πιστεύω να σας αρέσει. Ας το παίξουμε λίγο το mode αυτό. Βλέπετε τώρα αυτά τα... Έχει πολλά πράσινα. Ωραία, ενώνομαι. Και είμαι πάρα πολύ μεγάλος φαίνεται. Ναι. Τώρα που θέλω να φάω κι άλλο, τώρα είμαι πάρα πολύ μεγάλος. Είμαι 5ος, 4ος. Ωραία. Είμαι πάρα πολύ μεγάλος. Μεγάλος, ναι. Όπα. Πήγα να πέσω πάνω στο πράσινο, εδώ έχει πάρα πολλά. Θα πάω αλλού. Βλέπετε το skin μου. Αυτά έχει αυτό το mode το αγκάριο. Διαλέξτε skin. Θα σας δείξω τα skin. Όχι τώρα όμως. Όταν σκοτωθώ θα σας δείξω και τα skin. Όπα. Εδώ έχει πάρα πολλά πράσινα και δεν θέλω να πέσω. Να χωριστώ. Γιατί υπάρχουν και πάρα πολλοί εδώ τώρα. Εδώ βλέπετε μαζεύονται αυτοί εδώ. Αλλά φαίνεται δεν θα μπορέσω να τους φάω. Όπα. Μπορεί να φάει αυτός εκείνος εδώ. Αλλά παγιδεύτηκα. Έχουν πάρα πολύ τώρα εδώ. Θα το φάω, θέλω να το φάω αυτόν. Εδώ. Spider-Man αυτός εδώ. Πάτησε σφαίρες και με έφαγε. Κρίμα. Θα σας δείξω και τώρα τα άλλα skin. Να. Λεπτά. Περιμένετε λιγάκι. Συγγνώμη για την καθυστέρηση όλη αυτή. Να. Τώρα περιμένετε λιγάκι και θα σας δείξω και τα άλλα skin. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Να τα. Εδώ βλέπετε. Ωραία. Βλέπετε εδώ όλα τα skin. Λουτάνε. Όλα είναι πάρα πολύ ωραία. Να σας τα δείξω και σε εσάς. Ωραία. Τα βλέπετε εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραία όλα. Είναι ωραία όλα. Εγώ διάλεξα αυτό το skin που σας έδειξα πριν. Τώρα, ωραία. Ας θα βάλω το skin. Τι να βάλω δεν ξέρω. Ποιο skin να βάλω. Τώρα θα δείτε. Λίγο πιο πάνω νομίζω είναι. Ναι, είναι κάπου εδώ. Όπα. Θα βάλω ένα skin του... Να σκεφτώ... Του Minecraft. Ναι, θα βάλω ένα skin του Minecraft.
τώρα για αλλαγή. Να, θα βάλω αυτό εδώ. Ωραία, ας παίξουμε για μια φορά με αυτό το skin. Όπα, να το skin. Βλέπετε. Θα μου φάει. Όχι. Ναι. Εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Λόγω χρόνου. Ναι. Αν σας άρεσε το skin μου, πείτε το μου. Κάντε ένα like και ένα subscribe και γράψτε μου αν θέλετε να συνεχίσω αυτό το mod και γράψτε μου στα comments αν θέλετε να συνεχίσω αυτό το mod και αν θέλετε να συνεχίσω και το Clash Royale. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Τα λέμε.